Καλημέρα σας. Θέλω να χαιρετήσω αυτή την πρωτοβουλία του Γραφείου Σερβετονίας του Πανεπιστημίου Κύπρου, του Οργανισμού Νεολαίας και του NBA του Πανεπιστημίου. Θεωρώ ότι αυτή η πρωτοβουλία είναι σημαντική, ειδικά αυτές τις στιγμές, τις δύσκολες. Νομίζω πλέον αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι ζούμε σε ένα σκληρό, δύσκολο, ανταγωνιστικό κόσμο. Ένα ραγδαία μεταβαλλόμενο κόσμο. Και ακριβώς για να μπορούμε ουσιαστικά να προχωρούμε, πρέπει και εμείς να αλλάζουμε γρήγορα. Θεωρώ λοιπόν ότι αυτή η πρωτοβουλία είναι σημαντική, γιατί θα εξηγήσει στους νέους ανθρώπους, θα δώσει στους νέους ανθρώπους αρκετές πληροφορίες γύρω από το πώς πρέπει να κινηθούμε σήμερα. Νομίζω, αν κοιτάξει κανείς το πρόγραμμα, είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον πρόγραμμα. Μιλάμε σήμερα για νέα επαγγέλματα, για πράσινα επαγγέλματα, για γαλάζια επαγγέλματα και ακριβώς όλα αυτά σιγά σιγά πρέπει να τα αναλύσουμε, να τα καταλάβουμε καλύτερα, έτσι ώστε να μπορέσουμε κι εμείς να πάρουμε τις σωστές κατευθύνσεις σε αυτό το δύσκολο κόσμο που ζούμε. Ζούμε δύσκολες εποχές με μεγάλη ενεργεία στον τόπο μας, μια ενεργεία η οποία επεκτείνεται στο 40% στους νέους κάτω των 25 χρόνων και για αυτόν τον λόγο είναι σημαντικό να κουβεντιάσουμε αυτά τα πράγματα. Από την άλλη, θεωρώ ότι πρέπει και οι νέοι να πάρουν ήδη το μέλλον στα χέρια τους με την έννοια ότι ο δημόσιος τομέας πλέον είναι παγωμένος, άρα θα πρέπει να κινηθούμε σε νέες δραστηριότητες, σε έξυπνη εξειδίκευση, σε νέες επιχειρήσεις. Είμαι σίγουρος ότι πολλά νέα παιδιά μπορούν να ανοίξουν τις δικές τους επιχειρήσεις, μπορούν να κοιτάξουν από κοντά την επιχειρηματικότητα, έτσι ώστε όχι μόνο οι ίδιοι να μπορέσουν να βρουν μέλλον στο μέλλον που έρχεται, αλλά να δώσουν και προοπτικές σε άλλα νέα παιδιά τα οποία είναι γύρω τους. Πρέπει να πω ότι θα κλείσω με αυτό, ότι το Πανεπιστήμιο Κύπρου ήταν μια μεγάλη προσπάθεια όσον αφορά τα επαγγέλματα γύρω από την έρευνα. Σήμερα εργοδοτούμε 550 νέους ερευνητές και αντιλαμβάνεστε ότι το Πανεπιστήμιο είναι με διαφορά ο μεγαλύτερος εργοδοτικός οργανισμός των ανθρώπων. Είμαι σίγουρος ότι εάν οι επιτυχίες οι ερευνητικές τα επόμενα χρόνια είναι στο ίδιο επίπεδο, θα μπορούμε μέχρι το 2020 να έχουμε ένα αριθμό γύρω στους 2.000 ερευνητών που θα εργάζονται με χρήματα κυρίως της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σας καλωσορίζω όλους. Σας εύχομαι καλή επιτυχία σε αυτή την διοργάνωση και είμαι σίγουρος ότι εκεί θα ανταλλαγούν απόψεις για όλα αυτά τα θέματα. Σας ευχαριστώ.